Και άμα δεν βρίσκεται βρύση για νερό, ένα ποταμάκι είναι αρκετό. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ποταμάκι, πεντακάθαρο. Έχουμε βάλει το σωλήνα και το σωλήνα τον πάμε στο κάμπερ. Και αφού τον πάμε στο κάμπερ έχουμε μία αντλιούλα, το βάζουμε στον αναπτήρα εκεί και τραβάει. Για δείξτε ρε Ζαφάρα πως τρέχει εδώ πέρα, κοίτα εδώ, νεράκι πεντακάθαρο από το ποταμάκι. Και θα κάνουμε το μπανάκι και θα πλύνουμε και τα πιάτα και μόλις θα διάσει, άντε πάλι διαδουλειά. Ας είναι καλά το ποταμάκι. Το ποταμάκι, όχι το ποτάμι του Θοδωράκη, το ποταμάκι, το δικό μας. Και αυτός κοιτάει με περιέργεια. Να, γεμίζουμε. Γέμισε και τη στέρνα του σκύλου σε παρακαλώ, με την αντλία. Εκεί που τα ρίξατε τα νερά. Τι να κάνουμε, τα ρίξαμε τα νερά. Γεμίζει η αντλία. Να τον βάλουμε λίγο πιο... Ζαφάρα, καλή πατέντα. Τζέμ. Μας πέδεψε λίγο. Μας πέδεψε, αλλά... τον βάλω και πέρα. Τον φέρνω και δες τον εδώ κοντά. Και εδώ είναι η εξέλιξη. Μία τρομπίτσα βυθιζόμενη, 30 ευρώ, ένα σωληνάκι, ένας κονέκτορας για τη μάνικα και καλώδιο με ένα ακροφύσιο για τον αναπτήρα του αυτοκινήτου. Παίρνουμε και τη μάνικα. Εδώ είναι η μάνικα. Ενώνουμε την τρομπίτσα. Το πετάμε αυτό στο ποτάμι ή στην πηγή. Αυτό το βάζουμε στον αναπτήρα μέσα. Και με την άλλη άκρη νεράκι. Και έτσι το νερό δεν μας λείπει σε κάθε περίπτωση.